περιγράψατε, μπορούν να συντεθούν, να γίνει επανεκκίνηση? Μπορεί ο Δήμος δηλαδή να τα ξαναβάλει αυτά σε πρώτη τροχιά? Νομίζω ότι οποιοδήποτε είναι στην αυτοδιοίκηση έχει ένα μικρό. Αυτός είναι ο στόχος σας δηλαδή? Βεβαίως, και αυτό είναι το ελκυστικό. Αν κάποιος με ρωτούσε, εντάξει, τι πας να κάνεις? Το ακατόρθωτο. Πάω να συνθέσω οτιδήποτε ονειρεύτηκε ο καθένας που συμμετείχε στην αυτοδιοίκηση. Πάω να συνθέσω παρατάξεις και ανθρώπους. Ναι, αυτό θα να ρωτήσω. Πώς υποδέχτηκε ο κόσμος αυτά? Γιατί μαθαίνω ότι οι υποψήφοι είναι πολλοί, αλλά χάρηκα που πληροφορήθηκα ότι πολλοί συντάχθηκαν στο πλευρό σας. Ακούστε, δεν ξέρω ποιοι συντάχθηκαν ή όχι, αυτό θα φανεί. Σας λέω εγώ τι επιδιώκω. Ναι. Επιδιώκω λοιπόν, και ίσως κάποιοι πιστεύουν ότι δεν είμαι το πιο φερέγγιο. Στην εικόνα του κόσμου όλα παίζουν ένα ρόλο. Ναι, κοιτάξτε, θέλω να σχολιάσω ότι μπορεί κάποιοι να μην πιστεύουν ότι εγώ λόγω της ιδιότητας της οποίας είχα και της ταμπέλας του κόμματος που με εξέλεξε θα μου φερέγγιος προκειμένου να κάνω την υπέρβαση. Αυτό δεν μου λέει τίποτα. Εκείνο που με νοιάζει είναι ότι αυτή τη στιγμή. Ναι, κάνω την υπέρβαση. Κάνω την υπέρβαση. Συνθέτω διαφορετικούς ανθρώπους με διαφορετικές πολιτικές αφετηρίες. Αυτό είναι το πρώτο κομμάτι. Ωραία. Το δεύτερο κομμάτι είναι πρέπει να αφυπνίσω, και είναι στόχος μου, τους νεαρότερους ανθρώπους, διότι πρέπει μια μαγιά ανθρώπων. Να πουλιάσει αυτό. Πρέπει σωστά. μια μαγιά ανθρώπων να μείνει. Γιατί αυτή η προγραμματική περίοδο, η δημοτική περίοδος είναι 5 χρόνια. Κάτι πρέπει να αφήσουμε πίσω. Όσοι έχουν ή νιώθουν την ευθύνη να το κάνουν. Γιατί πιστέψτε με, στο τέλος μετά από 5 χρόνια πάλι τους ίδιους θα ψάχνουμε. Πάλι θα ψάχνουμε τον κύριο Κώστα που θα έχει γίνει, τώρα είναι 60 και θα γίνει 65. Εμένα, εγώ είμαι 55 αυτή τη στιγμή, τον πρώην δήμαρχο, τον άλλον δήμαρχο. Γιατί ο κόσμος στο μυαλό του αυτόματα του έρχεται το πρόσωπο το οποίο θυμάται. Ξέρετε, προσπαθώντας τώρα, ίσως το ελάχιστο χρονικό διάστημα του 1-2 μηνών, να ανακαλύψω νέους ανθρώπους, έχω εντυπωσιαστεί με το τι δυναμικό έχει αυτή η χώρα σε μυαλά. Τα οποία δυστυχώς απέχουν, γιατί δεν πιστεύουν ότι η πολιτική δράση οδηγεί πουθενά. Και εγώ βάζω το ερώτημα, χωρίς πολιτική δράση πού πάμε? Μπορεί ένα κοπάδι να πάει χωρίς να έχει τσομπάνο? Δεν γίνεται όλο αυτό. Αυτός ο στόχος λοιπόν, πρώτον, καταθέτω, αν είναι χρήσιμη, την εμπειρία μου, γιατί πιστέψτε με, η περίοδος στο Κοινοβούλιο μου έδωσε δυνατότητα να μπορώ τουλάχιστον να κατανοήσω το τι συμβαίνει στο κέντρο και να χειριστώ πράγματα. Και σε μένα καταρρίφθηκαν μύθοι, κατάλαβα ζητήματα τα οποία πίστευα και εγώ ότι είναι κάπως αλλιώς. Αυτό είναι το ένα κομμάτι. Το δεύτερο κομμάτι είναι η δυνατότητά μου σήμερα να προκαλέσω το σύνολο των υποψηφίων και την κοινωνία να συνθεθεί. Άνθρωποι από οποιοδήποτε πολιτικό χώρο έχουν, χωρίς κανένα αποκλεισμό, έχουν χώρο στην προσπάθεια την οποία κάνουν. Και κάλεσμα στους νεαρότερους ανθρώπους να συμμετέχουν. Και ας μην συμμετέχουν μόνο σε μένα. Ας συμμετέχουν σε όποιο συνδυασμό επιλέξουν. Είναι ανάγκη να σηκωθούμε από τον καναπέ. Αυτή την ανάγκη λοιπόν αποφάσισα να την υπηρετήσω, ανεξάρτητα από ποιο θα είναι το αποτέλεσμα. Η πρότασή μου είναι εδώ. Οι πολίτες θα κρίνουν ποιες πολιτικές δυνάμεις μπορούν να το κάνουν, και πολιτικές δυνάμεις δεν εννοώ κόμματα. Μας το πούμε ποιες δημοτικές παρατάξεις θα αναπτύξουν ένα λόγο επί του πραγματικού. Να σας πω, ποιος θα διδάξει τους αγρότες και ποιος θα μεταφέρει τεχνογνωσία, αφού δεν το κάνει η κεντρική πολιτεία, για καινοτομίες που πρέπει να φτιάξουν? Ποιος θα ασχοληθεί, όχι ο ίδιος ως αυτοδιοίκηση, αλλά να ξύσει γυαλά, να σταματήσει, να προσφέρει πληροφορία, να στηρίξει όποιον απογοητεύεται. Δυστυχώς, φανταστείτε τα φωτοβολταϊκά των αγροτών. Άλλη μεγάλη ιστορία. Παρόμοια με το χρηματιστήριο τα φωτοβολταϊκά. Σε αυτή τη χώρα λοιπόν, ανάβει ένα σηματάκι, τρέχουμε όλοι κατά εκεί. Ανάβει ένα άλλο, τρέχουμε κατά εδώ. Ξέρετε τι πλεονέκτημα έχει μείνει στη χώρα από την τεράστια σπατάλη και τα κλεμμένα? Δεν τολμάω, δεν έχω κανένα πρόβλημα να χρησιμοποιήσω λέξεις. Είναι ότι σπουδάσαμε τα παιδιά μας, κύριε Σαριαννίδη. Η χώρα αυτή παιδεύτηκε και στο 60 και το 70. Και είχε παιδιά, είχε ανθρώπους που τους έδιωξε επειδή δεν μπορούσε να τους ταΐσει και τους έστειλε μετανάστες. Και δεν χρειάζονταν κανέναν ευθύνη. Έτσι ήταν τα πράγματα. Τώρα στέλνουμε μετανάστες τα παιδιά μας με μια διαφορά μεγάλη. Είναι μορφωμένα και χαρισματικά παιδιά. Τότε ήταν μόνο εργατικό δυναμικό. Αυτά τα παιδιά, όταν γυρίσουν πίσω μεταφέροντας εμπειρία, θα αλλάξουν τη χώρα. Όσο πιο γρήγορα διαμορφώσουμε συνθήκες για να γυρίσουν πίσω με αυτές τις εμπειρίες αυτά τα παιδιά, τόσο πιο γρήγορα η χώρα μας θα προχωρήσει. Γιατί είναι ένας εξαιρετικός τόπος, έχει εξαιρετικούς ανθρώπους, απλά το παρακάναμε όλοι μας. Το παρακάναμε στη δράση μας. Τώρα, λογικά, ακούγοντας κανείς τον τρόπο με τον οποίο μιλάτε, και ειλικρινά είναι χαρισματικός ο λόγος σας, εγώ βέβαια τον είχα ακούσει και στο κοινοβούλιο, τον ξέρω,
για έναν άνθρωπο ο οποίος παρακολουθεί την πολιτική και τα γεγονότα έχει διαφορετική αντίληψη, νομίζω ότι αξίζει πράγματι αυτή η προσπάθεια την οποία πάτε να ξεκινήσετε. Οπότε λογικά με οδηγεί το συμπέρασμα ποιος μπορεί να σταθεί αντιμέτωπος σε αυτή την προοπτική την οποία εσείς αυτή τη στιγμή οθείτε στο Δήμο. Ο καθένας έχει αξιόλογους υποψηφίους. Έχει αξιόλογους υποψηφίους. Υπάρχει ο σημερινός δήμαρχος. Γιατί να μην σταθώ σε αυτό το οποίο λέτε, να συστρατευτούμε, να συμπορευτούμε όλοι μαζί, γιατί οι εποχές δεν είναι να πηγαίνουμε αντίπαλοι, αλλά να πηγαίνουμε ενωμένοι. Δεν ακούγεται καλά? Ξέρετε πόσο υπέρβαση θέλει όλο αυτό? Ξέρετε, οι Έλληνες... Είναι θέμα εγώ? Να σας πω, δεν ξέρω. Υπάρχει ακόμα εγώ στην πολιτική σκηνή? Δεν ξέρω τι είναι όλο αυτό. Εγώ κάνω τη δική μου αυτοκριτική και προσεγγίζω τα πράγματα με τον δικό μου τρόπο. Ακόμα και αν η παρουσία μου λειτουργεί σαν καταλήτης, καλώς γίνεται. Αποφάσισα όμως να είμαι ένας ελεύθερος άνθρωπος από εδώ και πέρα, να προσδιορίζομαι με 3 έννοιες: την οικογένειά μου, τον τόπο μου και την πατρίδα μου, ευδιάκριτη όρη. Και ξεκαθαρή. Όλοι οι ισμοί δεν με αφορούν. Δεν πιστεύω στους σεισμούς, πιστεύω στις προσπάθειες των ανθρώπων και στο αποτέλεσμα. Και δεν πειράζει και λάθη να γίνονται. Τα λάθη είναι για αυτούς που δουλεύουν, ξέρετε, έτσι. Όποιος κάθεται στο καναπέ δεν κάνει λάθος. Ακριβώς. Η κακή πρόθεση είναι κάτι πολύ άσχημο σε όλη αυτή την ιστορία. Με ρωτάτε αν συθεθούν τα πράγματα ή όχι. Συνεχίζουμε λοιπόν ένα διάλογο, διάλογο με τους ανθρώπους. Να ρωτήσω για τις πρώτες 100 ημέρες, δηλαδή, ποια είναι η στόχευση στο Δήμο? Για τον κάθε ένα που θα διοικήσει αυτό το Δήμο, νομίζω ότι έχει καθυστερήσει ιδιαίτερα η οργανωτική του δομή. Υπάρχουν σοβαρά προβλήματα και δυσλειτουργίες στην καθημερινότητα όσον αφορά τη σχέση τη διοίκηση. Λόγω οικονομικών προβλημάτων είναι θέμα. Δεν θέλω να το σχολιάσω, σας λέω τι διαπίστωσα. Εντάξει τώρα. Σας λέω τι διαπίστωσα. Έχω υποσχεθεί στον εαυτό μου ότι δεν θα μπω σε αρνητικό ή κριτικό λόγο. Ο κάθε πολίτης διαπιστώνει το πόσο μπορεί κάποιος και το τι κάνει. Και μπορεί να κρίνει, να ρωτήσει τον εαυτό του. Γιατί τώρα πια πρέπει ο καθένας να γίνει κριτής του καθένα και του εαυτού μου. Και ο πολίτης πρέπει να μάθει να είναι πολίτης και όχι ιδιώτης. Δεν κάθεται να επιλέξει. Να δείτε τώρα. Πρέπει. Κοιτάξτε, ποιος δεν ξέρει. Δεχόμενος αυτά τα οποία μου είπατε τώρα στην αρχή, ότι πρέπει να κάνουμε επανεκκίνηση, να λύσουμε τις παθογένειες. Είπαμε πολλά πράγματα. Εγώ χρησιμοποίησα έναν όρο επιστημονικό, είπα να κάνουμε το format. Κοιτάξτε να δείτε. Ίσως repeat εάν ήμασταν ένας ασθενής που πράγματι. Repeat πρέπει να κάνουμε. Repeat. Λοιπόν, από τη στιγμή λοιπόν που ήμασταν ένας ασθενής ο οποίος έπρεπε να μπει μέσα στην εντατική, να ξαναγιατρευτεί, να ξαναθεραπευτεί, οτιδήποτε. Όταν βρίσκεσαι αντιμέτωπος με την νόσο από την οποία πάσχεις και με τον γιατρό και σου λέει ότι ξέρεις, έχεις αυτό και πρέπει να το θεραπεύσεις, πρέπει να ακολουθήσεις κατά γράμμα και τη θεραπεία. Άρα λοιπόν δεν είναι κακό να βρεθούμε αντιμέτωποι με τα λάθη τα οποία φτιάξαμε ακόμα και στο επίπεδο του Δήμου. Δεν ζητάω να μου δείξετε με το δάκτυλο τον υπέτειο. Αλλά σίγουρα και αυτοί οι άνθρωποι, όπως είπατε, με τις γνώσεις που έχουν στο Δήμο Δέλτα, φαντάζομαι ότι και όποια λάθη και αν έκαναν, τα έκαναν ίσως γιατί πιέστηκαν ψυχολογικά από τις καταστάσεις, από την οικονομική κρίση. Πιο βαριά η ευθύνη. Πιο βαριά η ευθύνη και όχι γιατί ήταν άνθρωποι που συνειδητά ήθελαν να βλάψουν τον τόπο τους. Αλλά όπως και να έχει, κάποια πράγματα έτσι πρέπει να... Ας κάνουμε ένα σκοπτικό σχόλιο. Από μια παράταξη που διοικεί το να έχεις 4 νέους αρχηγούς, κάτι δεν πάει καλά. Ναι. Πρώτη παρατήρηση, χωρίς να μπω σε λεπτομέρειες. Υπάρχει μια παρατήρηση η οποία λέει μια δημοτική παράταξη διοικεί και ξαφνικά βρίσκονται 4. Είχαμε και το ατυχές γεγονός να πεθάνει ο δήμαρχος ο οποίος εκλέχθηκε. Που ήταν σημαντικό για τη μετέπειτα πορεία του Δήμου. Και για την κρίση για τον καθένα που ανέλαβε στη συνέχεια. Παρ' όλα αυτά είναι και άλλη αντίληψη της διοίκησης. Κοιτάξτε, όταν δεσμευτώ και κάνω κάτι, ξέρουν οι πολίτες ότι το κάνω καλά. Όσο καλύτερα μπορώ. Δεν φίδομαι ούτε χρόνου, ούτε προσπάθειας, ούτε αγωνιστικότητας προκειμένου να πετύχω κάτι. Αυτό λοιπόν θα συνεχίσω να το κάνω. Ωραία. Ελπίζω να συστρατευτούν δυνάμεις οι οποίες βρισκόμαστε σε διάλογο. Ελπίζω να αφυπνίσω ανθρώπους να συμμετέχουν σε αυτόν τον αγώνα και ας το ευχαριστούμε όλοι μας πως το καλό των δημοτών. Είναι τόσο απλά τα πράγματα. Εγώ δεν θα σας πίεζα ούτως αδιέξοδα. Αν μου δώσετε δυνατότητα αργότερα, ίσως μπούμε και σε πιο λεπτομερή... Ακριβώς αυτό θα κάνουμε. Ήθελα έτσι να κάνουμε μια προθέρμανση, μια γνωριμία με το συμπαραστάτη, με την εκπομπή και μόνο στο άκουσμά σας ότι
επιστρέφετε στον αυτοδιοικητικό στίβο, κάτι το οποίο με χαροποιεί και φαντάζομαι για αυτή τη δυνατότητα. Να είστε καλά για τη δυνατότητα. Πάρα πολύ καιρό Όταν θα διαβάσω το πρόγραμμά σας όμως αναλυτικά και θα πάρω το ρεζουμέ αυτών των προτάσεων που θα καταθέσετε, θα κάνουμε... Μπήκαμε στην εξής καινοτομία. Χρησιμοποιούμε τα ηλεκτρονικά μέσα, το Facebook, όπου υπάρχει σελίδα πια. Ο τίτλος του συνδυασμού είναι «Αλλάζουμε μαζί». Ναι. Και εκεί έχουμε ανοίξει σελίδα όπου ζητάμε πρακτικές προτάσεις από τους πολίτες. Κανένας δεν είναι παΐων. Κανένας δεν είναι ειδικός που να ξέρει τι επιθυμεί. Μπορεί γενικά να αντιλαμβάνεται πώς είναι τα πράγματα, αλλά ήρθε η ώρα να ακούσουμε τους πολίτες. Επειδή δεν έχουμε τρόπο σε αυτή τη χώρα να ακούμε τους πολίτες, ο πιο εύκολος τρόπος, ευτυχώς το διαδίκτυο δίνει αυτή τη δυνατότητα. Εγώ καλώ όλους τους δημότες, όποιας πλευράς αντίληψης ή εκτίμησης προσωπικής κι αν είναι, να καταθέσουν προτάσεις, εξάλλου θα είναι χρήσιμες για όλους, γιατί όλα είναι σε κοινή θέα, οπότε όλα αυτά θα είναι χρήσιμο και για όλους τους συνδυασμούς να διαμορφώσουν αντίληψη.